Σε ομιλία που έκανε σήμερα στην κοινοβουλευτική του ομάδα, ο Ερντογκάν αναφέρθηκε σε διάφορα θέματα. Σύμφωνα με το τουρκικά νέα.gr, επιτέθηκε πάλι στην Ασκενέρ για τη φράση «μαλάκες», προσθέτοντας πως θα πάρει την απαραίτητη απάντηση στις εκλογές του 2023. Σε κάποιο σημείο είπε: «Κατά τον ίδιο τρόπο βλέπουμε ποιοι εξοργίζονται όταν εμείς με κατάλληλες πολιτικές υπερασπιζόμαστε τα συμφέροντά μας στη Μεσόγειο, στη Βόρεια Αφρική και στο Αιγαίο». Λυπήθηκε τις δυτικές χώρες λέγοντας: «Οι ανεπτυγμένες χώρες βρίσκονται στο χείλος της μεγαλύτερης οικονομικής κρίσης με τα πολεμικά, από την Αμερική ως όλες τις δυτικές χώρες». Ενώ σχετικά με τις έρευνες για αέριο στη θάλασσα είπε τα εξής: «Γνωρίζετε πως η Τουρκία με 3 πλοία για βαθιές θαλάσσιες γεωτρήσεις και με 2 πλοία για σεισμικές έρευνες συνεχίζει τις εργασίες της για έρευνα και γεωτρήσεις σε Μεσόγειο και Μαύρη Θάλασσα. Στο στόλο των πλοίων που κάνουν γεωτρήσεις προσθέσαμε και 4ο πλοίο». Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μπορείτε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας για να λαμβάνετε πρώτοι όλες τις νεότερες εξελίξεις. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας, καθώς η γνώμη σας είναι πολύ σημαντική για μας.